Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Θέλεις να πεις να ψοφήσει? Ναι. Αν δεν πας, Κωνσταντή. Ξορισμένο. Ξορισμένο. Το βούδι μου το καλό ξορισμένο. Είναι η κατάρα του κάμπου Δημήτρη και δεν ξεχωρίζει τα καλά από τα παρακατηνά ζωντανά. Ελάλουντα και του ροϊδού του τα τις προάλλες. Το ροϊδό είναι τον εσύ να φέρεις τώρα. Το βούδι σου το καλό που ψόφισε νεχτές. Μπορεί να γίνος που άνοιξε την πληγή στα παίθια του και πρίστη. Να μένει τα ξορισμένο όπως ενόμισες. Δημήτρης ο Λεούσης. Πιέν και βρεν το ροϊδόν και κάμε τον μαύρο που το ξύλο. Ράλα ρίδε στο στρώμα του, θανατά. Βαγιαζή, τι ήταν που το κάμε ο ροϊδό. Ξέρω, κανάς δεν ξέρει. Ναι, γυναίκα του. Ναι, ο γιος τον έφκαλα λέξη στο μάντους. Ο Βασίλης γιατρό. Ο ροϊδός, ενάρρωστος. Ελίζω, είπε το μηνίσκι. Και η μάνα του Βασίλη αγαπάμε. Κι είναι δεν νοιάζει που είμαστε φτωχοί. Είπεν του πως άμα πεθάνει ο κύρις του, να μας δώσει την ευχή της να παντρευτούμε. Εγώ, αλλά θέλουμε Θεού να παντρευτείτε, αμά. Εγώ είπα ότι είσαι να νιώθω καλύτερα αν αγάπας κανέναν που να μην είναι τόσο πλούσιος. Η γυναίκα μου αγαπά, να την ξεχάσει. Γιατί άμα γεννή αφεντικό, ούλες, να τον βρουν τα ψώ. Όχι, όχι. Ο Βασίλης είναι καλό και ευαίσθητο παιδί και θα κάνει αυτό που του λέει η καρδιά του. Δεν θα το λαφικό. Ακούεις, θέλει να κάνει ό,τι τον προστάξω εγώ. Δεν θα το κάνει, Νικόλα. Κι αν παρατραβήξει το σκηνή του πολύ πολύ, να τον αναγκάσεις να φύγει. Να φύγει. Και πού να πάει. Βασίλη. Βασίλη, να πείσω. Βασίλη. Βασίλη, πού πάεις. Φεύγω, πατέρα. Δεν θα με ξαναδείς.
Έπρεπες να το πούσει του Δημήτρη. Ναι, αμά. Δεν ήξερα θα θέλει συνάρτη. Ενάρτη. Ρώτησε να γίνει και μεταξύ τους. Έκαμε μπροστά, ενάρτη. Και έγινε στα βιώνη του Αλέξη. Εκείνος να θέλει να έρθει. Αμα επρόλαβε και στράφει πίσω στην πολιτεία. Και με έτσι παλιότερο που κάμε νεψές, θα καταφέρει. Ούλην η τένε σταμάτησε να λέμε βρόχει, ενώ νόμιζες πως είναι να χαλάσει τον κόσμο. Ναι. Και σήμερα ο Γκάμπος εχταρμένος που τη μια μερικά στην άλλη. Τα κρυφτάρκα πέσασε σαν τα σκοτωμένα, τα συντάρκα γενικά ένα με τα πυλά. Να μπεις για τα υπερβόλια. Κλαφιά σπασμένα, χορταρικά, δεντρά κομμένα και φράχτες γενικά νουλα ένα, σαν το κουβάρι το ξυποτήλικτο. Ακόμα και σπίτια πέσαμε στο χωρκό. Έστειλε μας το και τούτον ο Θεός για να μας δοκιμάσει. Ξέρεις γιατί έφυγε με ψες ο Αλέξης. Είναι του να φύγει. Όχι. Είναι του να μείνει και ψες να παίζει εσύ. Άμα καλατήσαμε τον άντρα σου για τα παιδιά μας. Ο Στέδα με και τον την ώρα που τον είδαμε στη στράτα. Ναι. Ποτέ του δεν τον παραδέχτην ο Νικόλας. Ούτε τον Βασίλη. Γιατί είπε μπουλό μου ατσό επουτζίνο. Να! Ο Δημήτρης. Να πω γίνε. Έλειψα μια ώρα που το σπίτι και ήρθα και βρα το χαμέ φυρμένο. Λοιπόν, σαν πλήτρα ήταν καλύτερα. Έχει που την ημέρα που τον έδερες, έλεξε να βρουν τα πόθηκιά του. Εν τον έδωρα άδικα. Άξιζε του. Εν τσι πάτω για να σου το φατσίσω. Δεν ξέρω είναι που σου κάμε. Ξέρω όμως γιο. Και ξαναλώσω πως ήταν χαλάλι την τοξίνο που φέρε. Εν τα ωφέλη να τα ξαναθυμούμαστε. Εν τσι εν τούτη αιτία που βάρινε παραπάνω. Ποια είναι η αιτία. Ο Βασίλης. Έφυγε χτες. Έφυγε και πήγαινε πού. Κανένας δεν ξέρει. Τσακώθηκε χτες με τον τζίριν του. Και όχι αν τον αμαρτιόν του και χάθηκε. Ένα ξενάρτη, έφυγε ένα ξενάρτη, μη μαραζώνεις. Ο Βασίλης σας είναι καλοσυνάδων κουπέλη. Κι άμα μάθει πως ο κύριος του σοβαρά άρρωστος, ένα ξενάρτη, ένα ξενάρτη. Αν τον προφτάσει ζωντανό. Να δούμε πόσα μιλιά κόψε μες τη νύχτα, έτσι φουτουνιασμένο σκούτα. Πώς πάνε, Γιώργο Κωνσταντή. Καλά, καλά, καλά. Ήρθε ο γιατρός. Ναι. Α, τώρα μέσα μαζί του ο αφότης. Φέρω κανένα. Είμαι ροϊδός. Ροϊδός. Το αφεντικό του κάμπου. Σιτάρκα με ψηλά. Ήσαμε ένα μπούι. Σε το νερό. Ρωτήσει τα από τη μια να κρανώ στην άλλη. Κατεβαίνει ο ποταμός. Ο ποταμός κατεβαίνει. Εγώ να ποτίσω πρώτος. Εγώ είμαι ο μεγαλύτερος. Εγώ να ποτίσω λαλός. Κάρτο από μέσα σου το κρίμα να ξελαφρώσεις, Νικόλα. Μου φτιάρει. Η κεφάλι του. Δεν βρέθηκε κανένας να μαρτυρήσει. Κι όμως, όλοι οι χορκανοί καταλάβαν το πως εσύ σκότωσες τον αρφό σου, Νικόλα. Και έπιασες τα πλούτη του. Ξομολοήθητος το Θεό για να σε συγχωρήσει. Αν το μιλώσει να...
Αυτή να του κερί. Μαυροφόρησα. Ποιος θα του... Ποιος θα ο μαύρος, ο Ράμπιτ. Εγώ σε... Εγώ σε... Γιατί μας τα στρεπάνει. Φύ, φύ, μέσα. Βασίλη, εσύ είσαι Ελφίδη. Αθηνά, Αθηνά! Είμαι μόνος μου. Είμαι μόνος μου. Είμαι μόνος μου μέσα στον κάμπο. Πώς εθερκώ, εθερκώ να κάνω τσετσινιά με, κάρα, χορκανή, χορκανή γιατί με καταρκέστε. Η κατάρα, η κατάρα του κάμπου. Μετανόα Νικόλα, να βρει ψυχή σου νεπαμόν. Καταλαβαίνει ο δούλος του Θεού Νικόλαος, σώμα και αίμα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, εις άφεσιν αμαρτιών και ζωήν την αιώνιο. Ο Ρόιδος, το θερκόν του κάμπου που το ετρέμαν όλοι, ποιος του το ελάλε να έχει έτσι τέλος. Ποτέ του εμ' αγάπησε. 25 χρόνια παντρεμένη μου εγάρισε νούρο σου πράγμα. Μόνο το Βασίλη και εκείνο, Δίος να το θέλει. Έτυχε να γίνει την ώρα που ο Τζίρις το επιθύμησε η γυναίκα. Όχι εμένα, μια γυναίκα. Άγιε ο Ροϊδός, ως δαμέ ήταν η ζωή του. Που τα τωράτσι να πάει. Ένα με γιο το μοναδικό αφεντικό του κάμπου. Σιγά σιγά τα χωράφια του ένα γίνουν όλα δικά μου. Ο Βασίλης ένα άξιος με το κομμαντάρι. Συν το μεγάλο, το μονοκόμματο. Να το κάνω έναν περβόλι που να μένει σε δεύτερον του στην επαρχία. Ακόμα και σούλην την Κύπρο. Ένα ανοίξω στα κρατού. Δυο λάκκους και να φυτέψω πορτοκαλιές. Δημήτρη, ώρα καλή σου. Καλώς το. Έρχεσαι από το χορκό. Όχι, έφυγε από τα χτες που το χορκό. Α. Τζέλο αρκάζω να ξαναστραφώ. Για την Ανούλα, μπαλε. Ναι, μα τούτη φορά μου τα καλά. Γιατί είπε μου λόγια βαρετάφκη. Επρόσβαλε την άσχημα. Τι να μου σκέφτεσαι να κάνεις τώρα. Να δουλέψω κοντά σου, αν με θέλεις. Εγώ. Ναι. Γιατί. Εσύ γιώνα μου γυρεύκω έναν επιστάτη για τα χωράφια μου και δεν βρίσκω άξιο. Και γιώνα νομίζεις πως είμαι άξιο για την δουλειά. Και με το παραπάνω. Γιατί είσαι ετοιμίον παλικάρι και γέμα μου και να προσέχεις τα μάλια μου σαν να τα δικά σου. Όσο γιατί δεν μένεσες καμιά νιώθηκε. Να δουλεύω σαν το σκλάβο για να σε ευχαριστήσω. Και γιώνα σε πιερώνω βασιλικά. 40 λίρες το χρόνο, τσουλό μπροστά. Εντάξει. Εντάξει. Έτσι με το παραπάνω, Βασιλικά.
Με 40 λίρες να μπορέσω να παντρευτώ την Ανούλα δίχως να έχω την ανάγκη κανέναν. Λοιπόν, συμφωνήσαμε. Να πεταχτώ τώρα στο χωρκό, να φέρω τα ρίγια και το χαρτί. Ποιο χαρτί? Το συμφωνητικό μου να υπογράψουμε. Γιατί για βαρεθεί και φύγεις, πρέπει να έχω και μια εγγύηση. Θα βαρεθώθηκε. Τούτο λαλείς τώρα. Αλλά μετανιώσεις για βαρεθεί και φύγεις, να σου πάρω το χωράφι σου το μεγάλο. Εξηγημένα πράγματα. Μα είναι και δικό μου το χωράφι, και είναι του κυρού μου. Δικό σου, του κυρού σου, το ίδιο κάνει. Κοινός είναι άρρωστος. Καλά, μα είναι ανάγκη να υπογράψουμε και συμφωνητικό, αφού σου έδωκα υπόσχεση. Τούτα τα πράγματα έτσι γίνονται με τα λόγια και με τις υποσχέσεις, Βασίλη. Χρειάζονται μάρτυρες, χαρκιά και υπογραφές. Εντάξει, αφού το θέλεις έτσι. Λοιπόν, πάω τώρα στο χωρκό να τα κανονίσω. Εσύ να με καρτεράς δαμή. Άμα στραφώ να σου δείξω τον τόμο να σημάσαι. Καλό. Ένωσες καμιά δουλειά να σου κάνω που να στραφείς. Παρατήρασαι μέσα, κάτι να βρεις. Καλή, Βασίλη. Είναι που γυρεύκεις, δάμε, Χριστοφή. Περαστικός. Εσύ? Γιώπουτα σήμερα να δουλεύω και να μην είσαι πάνω. Α, στο θκιός σου τον Λεούς είναι. Ναι. Και ευκέρωσες σου και τους παράδες σου μπροστά. Του τον είναι από τη δουλειά σου. Άντε, λάμε στο καλό. Εντάξει, φεύγω. Όμως, συγγνώμη μου είναι πως αντί να κάθεσαι δάμε και να μετράς τις λίρες σου, έπρεπε να είσαι στο χωρκό. Είναι μου θέλεις να πεις. Πως αν ήμουν εγώ στη θέση σου είχε να πάω να δω τον τζίρι μου. Δηλαδή? Μα που τα κάνει ξέρεις τίποτε. Κι εγώ νόμισα πως εμπουπίσμα μου ήρθε και κάτσες να πάω. Λάλε Χριστοφή, να μου γίνηκε. Έχαν τίποτε στο τζίρι μου. Εσύ χωρίθηκε σήμερα την αρχή. Το δίλησε να το θάψω. Δεν κάνεις έτσι, Βασίλη. Περιμέναμε το ούλι πως ήταν να γίνει. Είδα τώρα, είδα εις τρεις ποτρές μήνες. Καλύτερα από πιέ γλύωρα να μην τη δέχεται. Πρέπει να πας να ξαπλώσεις, Βασίλη. Φαίνεσαι εξαντλημένος, Γιάννη. Εντάξει, Δική. Δεν το πάω. Αν θέλεις, έρχομαι κι εγώ μαζί σου, να σου κάνω συντροφιά. Όχι, ευχαριστώ. Προτιμώ να μείνω μόνος. Καλά. Όμως, θέλω μια άλλη χάρη που είσαι, Δική. Θα μου, Γιάννη μου, αν μπορώ. Δώσ' τα τούτα του θυκιού μου, του Δημήτρη. Γιατί? Θέλω να πω, του τα χρωστάς. Μην ρωτάς τίποτα, Δική. Πήγαινε μόνο να τον έβρισε και δώσ' του. Ξέρει εκείνος. Καλά. Ευχαριστώ. Δημήτρη! Καλώς το! Αθυμήθηκες εσύ τον κάμπο? Μα με δουν τα φράντζικα που φορείς, τα πουλιά να σε πάρουν για φλάμπουρο και να ξυπαστούν. Δεν ήρθα για να σκάψω, Δημήτρη. Ήρθα μονάχα να σου φέρω τούτα εδώ. Με παρακάλεσε ο Βασίλης. Α, έτσι. Ναι. Ζήνταλο σου είπε? Τίποτε. Να σου τα δώσω, λέει, και εσύ ξέρεις. Τώρα όμως νομίζω πως ξέρω κι εγώ. Έχουν σχέση με τούτο το χωράφι. Ψέματα? Όχι, αν έχουν. Τότε με ποιο τρόπο κατάφερες να του το πάρεις? Γιατί του το πήρες, έτσι δεν είναι? Θα ακούω να σου πω, Αλέξη. Εσού που την δουλειά δεν καταλάβεις.
Γιατί το μένω να κατονέσαι. Κάτσε στο μαγαζί σου. Να πουλήσει βιβλία που σου περνά. Θέλω να ξέρω, Δημήτρη. Εγώ θα τον πάω στην εκκλησία μα θα παντρευτεί. Έχω κάθε λόγο να ξέρω. Λέγε λοιπόν. Εντάξει. Μόνο και μόνο για να μην νομίσεις πως το έκανα καμιά με τη μία μου. Ήρθε και ζήτησε μου δουλειά γιατί τσακώθηκε με τον κύριο του και έφυγε από το σπίτι του. Και εγώ έκανα τον επιστάτη στα χωράφια μου. Τούτα είναι τα ρεάλια που του έδωκα για ένα χρόνο. Γράφει τα ούλα το συμφωνητικό που υπογράψαμε. Σε το χωράφι. Δεν πήγε εγγύηση. Αν μετάνουν και έφευκε μέσα στον χρόνο, είσαι να γίνει δικό μου. Τώρα θα ρίξει μόνο σου πως μετάνιωσε. Είναι μου φταίω. Την υπογραφή του μια φορά ανέβαλε. Σωστά. Σύμφωνα με τον νόμο είσαι εντάξει. Όμως έκανες τη μεγαλύτερη ατιμία να του κρύψεις ότι ο πατέρας του ήταν κιόλας νεκρός. Όταν τον ανάγκαζες να υπογράψει εκείνο το χαρτί. Γιατί. Ερώτησε και του το είπα. Πού δεν μυρίζουμε να είσαι όμως δεν το ήξερα. Μη μου κάνεις τον κουτό, Δημήτρη. Πόσα χρόνια περίμενες την ευκαιρία να αρπάξεις δύο το χωράφι. Πόσο καιρό τον ηρευόσουν. Πολύ είναι αφού θέλεις να μάθεις. Από τον καιρό που έμαθα πόσο ροϊδός είναι για ζωή. Εν το έχαλα ρίτσα του Βασίλη. Κι είναι ο Σεμπαμπαγένος. Σαν εσένα. Σαν την πάνω του. Κι είσαι να τα αφήσει να γεριμώσει. Να αφήσει να γεριμώσει μου όλα του τα χωράφια. Εν να το δεις και να θυμηθείς τα λόγια μου. Η γη. Εσάν τη γυναίκα. Θέλει η άντρα βαρβάτων να τη δουλεύει. Σάρκας η αρένια σαν τούτα. Να μου στάθηκε και βρίσμε έτσι. Πόσες. Άντε αν έχεις τίποτα άλλο να πεις πέτω. Είδε μη φύγε και είσαι μίσικο. Θα φύγω Δημήτρη. Θα φύγω. Όμως είναι ντροπή αυτό που έκανες στο παιδί της αδερφής σου. Ντροπή σου και παλιάνθρωπιά. Και την παλιάνθρωπιά αυτή κάποια μέρα θα την πληρώσεις να μου το θυμάσαι. Γεια σου. Συμπάθα μου. Έθελα να κουβεντιάσουμε εκεί. Τέτοια ώρα. Μα είδες να μπόκαμε ο Δημήτρης ο Λεούσης του αρφότεχνου του Βασίλη. Επήρνει το χωράφι το μεγάλο. Τι να με κοφτεί να με ξυπνάς μες τα μαύρα μεσάνυχτα να μου συντηγάρε τον Δημήτρη τον Λεούση. Έτσι μες το χωρφό λαλούν πως σε αγαπά και πως σε βρίσκει κάθε μέρα. Κανένας βαλεί ό,τι θέλει. Μα αφού και εσύ το ξέρεις. Εγώ, όχι. Να ξέρω. Κάμνεις τον αχαπάρο. Ξέρω τίποτα. Ψεύτη. Σε ξέρεις και πεθαμένο να δεις. Και σου συμφέρει να πεις πως θα πνέει. Μας είσαι την περασμένη εβδομάδα να τσιγάς το χτύμα του. Όχι, εγώ είναι τίποτα. Ψεύτη. Σου μου πιστεύω ότι είμαι ο Σπηλιανίδας. Και πάτα το Δημήτρη. Θέλει να έρθει να σε δέρει αμέντον άφηκα. Γιατί εν τον σκοτώνεις αφού τρώεσαι. Α? Κι αν το φάσαι εκείνο. Και δεν με σκοτώνεις εμένα που είμαι και γυναίκα. Μα ξέρω σε καλά είναι αφού τσάρεις είσαι. Ούλα ξέρεις τα ούλα. Μπορώ να σου λαλώ ψευκές για να υποκινήσεις το φως σου. Σιώπα. Γιατί είσαι τόσο κακή μαζί μου, Αναστασία. Τότε που ήρθε να με ζητήσει που τη μάνα μου. Χαρώτησε εσύ συγχωρεμένη. Θα μου πει τι θέλεις για μου την κόρη. Είσαι φτωχός. Να έχεις σου ένα κομμάτι ρούχο στην ράχη σου. Και εσύ πες τι. Είμαι άντρας. Να δουλέψω.
να ζήσω. Μπορεί και να γίνω και πλούσιος. Έτα χαίρκα σου. Μια ζωή κακοπέραση. Έχεις δίκιο. Αμα θωρείς κάνω ό,τι μπορώ. Κι όσο το ούλα όσα βγάλω. Ξέρω πως είναι τίποτε κοντά στα πλούτη του Λεούση, μα... Το Λεούση να με το πιάνεις στο στόμα σου, ακούεις! Αξίζεις λίγο μητσίν του το ριχούι. Ξέρω το πως αρέσει και η Αναστασία. Εν άντρας, σωστός. Όμως είναι εν ανάγκη να μου το φακάς. Είναι σου το φακό. Σπουτά ρούχα μου ελλειμμένα. Παπούτσια μου, γεμάτα τρύπες. Ένα στο φακό. Τώρα, να δεις με να σημειθώ. Και με γελαστείς να με ξαναξυπνήσεις, ακούεις. Λυπήθημαι, Λεούση. Είμαι άρρωστος και αναγκεμένος. Έχω γενέκα να ζήσω. Και εμένα χωραφούδι είναι τόσο νάντα βγάλω πέρα. Φέτη είναι εξόρτωσα της κάμου ούτε έναν καινούρκο φουστάνι. Ούτε ένα ζευκάρι μπαμπούτσια, για σε και που τα φτηνότερα. Και πρέπει να γίνεις καυτής, για να δεις τα κάνεις τούτα. Γιατί δεν θες να μου ζητήσεις να σου βοηθήσω. Όχι. Τούτον αρχίστηκα να μην το ξανακάμω ποτέ. Που τον καιρό μου έδωσε ο Μακαρίτης, ο Ροϊδός και το σιτάρι. Κι στερείς έκαμε το τουτού και μες το γρέψω τίποτες που κανένα. Χίλιες φορές καλύτερα κλέφτης, βάθια κονητής και ατιμασμένος. Εσύ, έτσι για γιος και να σε ζήτουν θα μου διάσει τίποτε. Πού το ξέρεις. Είπε μου το Ροϊδός. Βλέπει το μέτωπο σου, Χριστόφη. Γιατί ο Δημήτρης ένας το αφορήσει μου χτυνά κέρατα. Έτσι μου το. Και ακόμα από γυριστά θέλει να με βάλει να σε σκοτώσω. Δεν τέλος δηλαδή από γυριστά. Το πρώτα ρώτησε μια σε μισό επειδή τάση με την γενέκα μου. Αυτό έτσι, ε. Και εσύ να μου τις. Πώς μου υπερκάζει να σε μισώ. Γιατί το μίσος είναι για μας τους στόχους. Ύστερης εξετοίμασε με. Και είπε μου πως είμαι ένα χαμένο κορμί που δέχομαι να με αντροπιάζεις έτσι. Και πως αν ήταν γύρω στη θέση μου, είσαι να σε σκοτώσει. Να. Ευτύχησα κατάλαβα που το πίνε. Και είπα το ξυκούτσουλα πως εγώ άνθρωπον δεν μπορώ να σκοτώσω. Για το φκάλι που τον νόντου. Τότε εσύ του που μου έδωσε τα τέσσερα σελήνια για να ανοίξω την πληγή στα πάει. Πού? Στα πάει. Ώστε εσύ είσαι ο χωνιάς του βαθιού μου. Εσύ είσαι ο χωνιάς του βαθιού μου, λέει. Εσύ είσαι ο χωνιάς. Συγχωρά με, Λεούση. Έρει το δικό μου στέξιμο. Εγώ θα σκέφτομαι ποτέ να σου κάνω κακό. Κι ας εγκυμάσουν όσο λύνεται με τη γέννα μου. Ορκίζομαι στους κακοκράτης, παραγού. Έρει καταλαμένη πόσα μου φταίει. Κι ο Ροϊδός. Κι ο Ροϊδός που σε μίσαν. Κι βρε το πάτη που έγινε με καταφέρει. Ορκίζομαι σου, Δημήτρη. Ορκίζομαι. Να μου το άλλεις τώρα, ε. Είναι να μου το άλλεις τώρα που έφανε, ε. Εφόμουν τον. Όπως τον εφόμουν τον Τζούλιαν είχος κανεί. Σε πού να βρω εγώ τώρα που πεθαμένο σε να μου πληρώσει το νόμο. Ξαπαράμε. Θα μου το βούδι μου το καλό για να σε ξαπολύσω. Ξαπαράμε. Δεν μου το χέρι μου το καλό για να σε ξαπολύσω. Δώ μου το άλλο σου. Δώ μου το βούδι μου το καλό. Δώ μου το να σε ξαπολύσω. Θα δεις σιγουπάνω. Σιγουπάνω όλος σου. Και με δοκιμάσαι να μου ξανακλέψεις, ακούεις. Σιγουπάνω σου. Άρα θέλω να είναι δυνατόν. Χριστοφή. Χριστοφή. Σιγουπάνω σου, Χριστοφή. Συγχώρα με, Χριστοφή. Δεν το ήθελα.
Εσκούλησε μου ο θυμός. Σε τούτη γέρη μια κάψα που επόγλεσε εν τέλεια το αίμα μου. Σίγου. Άριστοφη. Ο Δήμος. Σκότωσα τον. Ασκότωσα τον. Πήρας μου το και τούτο. Παραδέχουμε σε, Αλέξη, παραδέχουμε σε. Είσαι καλύτερος που μένα. Όχι και καλύτερος. Απλώς είμαι λίγο πιο τυχερός που σένα σήμερα. Όχι σήμερα. Μόνο σήμερα για το κάθε μέρα που παίζουμε δέρνεται. Έτσι, εγώ δηλαδή. Εσύ σαν γραμματιζόμενος που είσαι, ξέρεις παραπάνω κόλπα. Μα η μόρφωση δεν έχει σχέση με το τάβλι, Κωνσταντή. Και εσύ παίζεις πολλά καλά. Και εγώ παίζω καλά, έλαλω. Αμα... Εσύ είσαι καλύτερος. Είσαι μάστρος. Τόσο σωστό. Οι καφέδες σας. Έρχοντα με κόρη μου. Το κουδάμε το καϊμάκι είναι ο δικός σου, κύριε Αλέξη. Α, ευχαριστώ, αλλά όχι, κύριε Αλέξη. Μην ξεχνάς ότι σε λίγες μέρες θα είσαι ελεψιά μου, Και Αλέξη. Ποτέ να το ξεχάσω, αμά δεν πιένει ακόμα η γλώσσα μου για μέ. Σιγά σιγά με τον καιρό είναι να συνηθίσω, κύριε Αλέξη. Έτσι, μπράβο. Πέ μου, κορίτσι μου. Είσαι ευτυχισμένη που θα παντρευτείς τον Βασίλη. Ναι, και. Πολλά ευτυχισμένη. Μπράβο. Και εγώ είμαι ευτυχισμένος. Πολλά ευτυχισμένος. Αφού μου ρωτάτε εσείς, αλλά σας το είμαι ανοιχτός μου. Και γιατί να σε ρωτήσουμε, πατέρα, εν το ξέρουμε. Α, ξέρετε το. Πάει να πείσαστε σίγουροι. Σύνταλος το ξέρετε. Επειδή να μου φύγει, να σε χάσω. Μόνο τα λόγια, πατέρα. Ποτέ να με χάσεις. Δυο καντούνια παρακάτω έναν το σπίτι μου. Ενάρκουμε κάθε μέρα να σε θωρώ. Ενάρκουμαστε θέλω να πω μαζί με τον Βασίλη. Κι που είσαι έναν παιδί τώρα ένα σκιό. Ενά είμαστε καλύτερα από πρώτα να δεις. Θα κάνετε ψέματα κόρη μου. Άμα το παιδί παντρευτεί, ξεκόφηκε που το γονιό. Α, Κωνσταντή, θα μαλώσουμε. Φαίνεται ότι η κόρη σου σε έχει παραχαϊδέψει και τώρα σου κακοφαίνεται που θα μοιραστείς με άλλον τα χάδια της. Έτσι είναι η ζωή, Κωνσταντή. Μπορούμε να την αλλάξουμε. Πάντα έρχεται κάποια στιγμή που οι γονείς πρέπει να παραμερίζουν για την ευτυχία των παιδιών τους. Καλά, σιωτά. Επιστέψτε τα που είπα. Εμείς εδώ σε ψηλό μαντήλι. Μα πάει να πει περίπτες μας το σύνορα, πατέρα. Και κάμες με χειμαράζωσαν. Καλό, μίλους σοβαρά. Να δεις αύριο που να έχω τα γονούθια μου, θα παίζω να παίζω μες την πολύ μαζί τους. Να δεις τι χαρές είναι να κάνω. Να είμαι ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος του κόσμου. Μα ο Βασίλης σου πού τον τζενεθανική. Έτσι κάνουν οι χαρτωμένοι. Καλά που μου τα θύμισες, πατέρα. Είπε μου να βρεθούμε και κάτω στο σπίτι του γιατί είναι αρκεί να έρθει από τα χωράφια. Εν και θέλετε με τίποτα άλλο, ναι. Να πάω να κάνω και λίγη συντροφιά της μητέρας. Καλά στο καλό. Α, και πού είσαι. Ναι, πατέρα. Σου χαιρετισμού στη συμπεθερά την Αθηνά, να. Ευχαρίστε, πατέρα. Ώστε έτσι, Κωνσταντή, νομίζεις πως μας ξεγέλασες όλους. Την Ανούλα μπορεί, όχι όμως και εμένα. Είσαι βασανίζει, Κωνσταντή, και μιλάς έτσι. Ήπισε το μπουζαρό, Αλέξη, για ξέρεις. Κι εγώ σου είπα χίλιες φορές, μη στενοχωριέσαι. Ο Βασίλης είναι καλό και τίμιο παιδί. Θα κάνει ευτυχισμένη την Ανούλα. Και με την Αθηνά θα περάσουν σαν μάνα και κόρη. Ναι, η Αθηνά είναι καλή γυναίκα. Καλή γυναίκα και βασανισμένη. Δεν πέρασε καλά στα σέρκα του Ρογιδού. Που σύνει δεν έχω κανένα φω. Έχει όμω που τον Βασίλη, ναι. Ναι, που σύνει έχω γιατί να το κρύψω. Έλα, λέω, είναι καλό κοπέλι είναι ο Βασίλη. Καλό. Άμα με ξεχνά πω ο γιο του Ρογιδού, σου άμα ξυπνήσει μέσα του αφεντικών του κάμπου. Μα είναι κιόλα αφεντικό και δεν έγινε τίποτα από ό,τι φοβάσαι. Δεν έγινε.
Να που φούμε γιο θα γεννεί στο χάρτουμα. Ούτε στον πρώτο χρόνο του γάμου. Ύστερα να φανεί. Τίποτα. Τίποτα δεν πρόκειται να συμβεί από ό,τι φοβάσαι. Ο Βασίλης είναι καλή από εμάς. Από μένα και τη μητέρα του. Ο Δημήτρης. Ο Δημήτρης είναι διαφορετικός. Ο Δημήτρης. Ο Δημήτρης ο Λεούσης. Το θερκόν του κάμπου. Ποιος του το παραλάβει σε να έχει έτσι τύχη. 12 χρόνια φυλακή για το φωνικό του βρεστή. Ένταλος να αντέξεις μέσα τόσο καιρό. Ελπίζω να αντέξει, Κωνσταντή. Πρέπει να αντέξει. Σε μου, επειδή έτσι είδες το. Όχι. Δεν βρίσκω το κουράγιο. Όλο λέω να πάω και πάντα το αναβάλω. Πριν φύγω, θα πρέπει οπωσδήποτε να πάω να τον δω. Να φύγεις, είπες. Ναι. Να φύγεις και να πάεις... Να πάεις πού, Αλέξη. Στην Αίγυπτο. Μόλις παντρευτούν τα παιδιά, θα σαλπάρω κι εγώ. Λογάριαζα να σου το πω μια από αυτές τις μέρες. Αλέξη, Αλέξη. Εξύπνησε μέσα σου το σκουλούζιν της περιπέτειας. Αμα αξιάνεις πως ένισε το νέος, α. Συνήθισες να έρχεσαι από το βαρώσεις το χορκόντζι να πιένεις πίσω. Σου νομίζεις ότι αντέχεις ακόμα στα μεγάλα ταξίδια. Συνήθισες τα μούτρα σου κάθε πορνός τον καθρέφτη που ξουρίζεσαι. Αμα αν τα δώρες έτσι άξυπα, είσαι να πεις ήταν που γυρεύκω εγώ τώρα γέρος άνθρωπο τη ξενιτιά. Εγεράσαμε μειών. Εγεράσαμε Αλέξη, εγεράσαμε. Ο Χάρος, όπου κι αν είσαι, φακά την πόρτα μας. Είμαστε με αυτόν τον κόσμο σημερινή και αυριανή. Νομίζεις πως δεν τα σκέφτηκα κι εγώ όλα αυτά, Κωνσταντή. Η περιπέτεια που λες είναι το τελευταίο πράγμα που επιθυμώ τώρα πια. Αν με ρωτάς, το μόνο που θέλω πια είναι να μείνω στο χωριό παρέα με τους ανθρώπους που αγαπώ. Γιατί θέλεις τότε να φύγεις και να ξενιτευτείς? Είμαι άρρωστος, Κωνσταντή. Άρρωστος? Σύνταρος κι εμείς. Ακριβώς εδώ είναι το δράμα μου. Πήγα σε όλους τους γιατρούς, ακόμα και στη Λευκοσία. Κανένας δεν μπόρεσε να καταλάβει τι έχω. Στο Κάιρο που λες έχω ένα φίλο μου γιατρό, θα πάω εκεί ίσως. Ώστε αποφάσισες το να μας φύγεις, α. Ναι, Κωνσταντή. Πρέπει. Μη στενοχωριέσαι όμως, μπορεί να μην είναι τίποτε το σοβαρό και να ξαναγυρίσω. Εύχομαι το από καρκιάς. Μπορώ να αφήσω εδώ μερικά πράγματά μου, που δεν είναι πολλά, μόλις που θα γεμίσει ένα μπαούλ. Τσα ρωτάς, τόπον έχουμε μπόλικο. Τώρα που να φύγει και η γιανούλα μου, και να φτιαρώσει ακόμα μια κάμαρη. Ναι, να μου επιτρέψεις να σου κάνω και ένα δώρο. Δώρο είναι τα δώρο. Ναι. Οι περιπέτειες από τα ταξίδια μου. Ελπίζω να σου αρέσουν. Να τα διαβάζεις όταν θα με θυμάσαι και θα με θυμάσαι τη συντροφιά μου. Μα είναι έτσι. Να τις έχω πάντα μαζί μου. Στην εκκλησιά, στον καβερέ που παίρνω. Την ώρα που το κρεβάτι είναι την ώρα που κοιμούμαι. Ωραία, ευχαριστώ. Λοιπόν, την Πέμπτη θα φέρω τα πράγματά μου και θα μείνουμε μαζί ώσπου να γίνει ο γάμος. Να σε καρτερούμε, να. Γεια σου, Κωνσταντή. Γεια σου, Αλέξη. Γεια σου, το καλό. Και να σε καρτερούμε. Εντάξει. Η φάρμα του Μίστερ Κίνγκ βρίσκεται κάπου 300 μίλια μακριά από το Adelaide και δουλεύω σε αυτήν εδώ και 10 μέρες. Τον τελευταίο καιρό έκανα τον ειδικευμένο εργάτη στα εργοστάσια της πολιτείας. Ρίνιζα καθισμένο σε έναν πάρκο.